Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο Nailibration. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη γιατί είναι το πρώτο βίντεο της καινούριας χρονιάς και σήμερα έχω τη χαρά να σας παρουσιάσω μια καινούρια εταιρεία, τη Light Elegance. Έχει ιδρυθεί το 1999 και έχει την έδρα της στο Eugene, Oregon της Αμερικής. Είναι άκρως διαδεδομένη στην Αμερική και πάρα πολύ δημοφιλής. Βέβαια υπάρχει και σε πολλές χώρες της Ευρώπης όπως η Ελβετία, η Γερμανία, το Βέλγιο, η Σουηδία, η Φιλανδία και αρκετές άλλες που δεν τις θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Σήμερα λοιπόν θα σας παρουσιάσω κάποια από τα προϊόντα που έλαβα από την εταιρεία και είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη και ανυπομονώ να σας τα δείξω σε επόμενα βίντεο μέσα από διάφορα nail art. Θα σας παρουσιάσω επίσης ένα πάρα πολύ όμορφο nail art που έδειξε πρόσφατα στο κανάλι της η Σελίνα Ράιτεν, που τυχαίνει να είναι μία από τις πολύ αγαπημένες μου nail artist. Είναι επίσης εκπρόσωπος και διεθνής εκπαιδεύτρια της Light Elegance. Για να αναδημιουργήσω το βίντεο της Σελίνα θα χρησιμοποιήσω κάποια από τα προϊόντα που μου έστειλε η Light Elegance. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Αυτά λοιπόν εδώ που έχω μπροστά μου αυτή τη στιγμή είναι τα προϊόντα που μου εστάλησαν από τη Light Elegance. Σε αυτό εδώ το κουτάκι έχω τη σειρά των gel, είναι χτισήματος. Έχω πάρει το μικρό μέγεθος γιατί ήθελα να τα δοκιμάσω αρχικά. Επίσης εδώ έχω κάποια από τα χρώματά τους, το κόκκινο, ροζ, πράσινο, κίτρινο. Γενικά τα χρώματά τους έχουν μεγάλη περιεκτικότητα σε pigment, δεν έχω ανοίξει ακόμα κανένα από αυτά. Θέλω να ανοίξω εδώ μπροστά σας να το δείτε, να το δούμε μαζί, πόσο μεγάλη είναι η περιεκτικότητά τους σε pigment και πόσο τέλεια είναι η καλλιτικότητά τους. Αυτό βέβαια θα το δούμε σε βίντεο που θα κάνουμε στην πορεία. Αυτό είναι gel χρώμα, είναι τέλειο, είναι ροζ οπότε είναι πολύ φωτεινή. Όπως βλέπετε πάνω στα κουτάκια υπάρχει βουλίτσα με το κάθε χρώμα. Επίσης μου αρέσει πάρα πολύ αυτό εδώ, όπως το βλέπω στη βουλίτσα. Πρέπει να είναι ένα πολύ έντονο glitter, θα το ανοίξω να το δούμε μαζί. Αυτό θα το χρησιμοποιήσω σήμερα στο nail art μας, είναι πραγματικά καταπληκτικό. Αυτά εδώ στην άκρη τα γκρι που φαίνεται που δεν έχουν πάνω χρωματάκια αλλά γράφουν τι είναι το καθένα. Αυτό είναι το Soft Pink Extreme Gel, είναι για χτίσιμο. Κάθε κουτάκι έχει άλλη ονομασία. Εδώ πέρα έχουμε το French Tip, είναι το άσπρο χρώμα για να κάνουμε το γαλλικό. Υπάρχουν και διάφορα άλλα χρωματάκια, άλλο είναι για manicure, είναι για φυσική ενίσχυση, πιο έντονα χρώματα, καλυπτικό, τέλειο άσπρο. Θα σας τα δείξω κάποια στιγμή όλα σε εφαρμογή γιατί θα κάνουμε και όπως σας έχω υποσχεθεί ένα βίντεο με εφαρμογή σωστής τοποθέτησης gel. Εδώ πέρα έχω τη σειρά Apex, έχω πάρει πάλι τη μικρή συσκευασία γιατί ήθελα πρώτα να τα δοκιμάσω. Αυτό εδώ είναι το πάρα πολύ άσπρο ακριλικό, το γράφει επάνω σαν Brilliant White Acrylic Powder. Είναι πολύ έντονο σε χρωστική άσπρο. Υπάρχει και το πιο light άσπρο που δεν το έχω πάρει, ήθελα το πολύ έντονο. Επίσης υπάρχει το Clear. Υπάρχει το Blush Pink, το οποίο χρησιμοποίησα εγώ σήμερα για να χτίσω τα νύχια μου και να σας δείξω το nail art μας. Τέλος έχω πάρει και το Cover Pink, το οποίο είναι λιγάκι πιο έντονο σε χρωστική. Είναι πολύ καλυπτικό, όπως το λέει και το όνομά του. Το δικό μου αυτή τη στιγμή στα νύχια που είναι το Blush Pink έχει ένα απαλό ροζ χρώμα σαν πούδρα. Δίνει μια ελαφριά κάλυψη, δεν φαίνονται οι ατέλειες κάτω στο νύχι, αλλά δεν είναι πολύ καλυπτικό, δηλαδή αν υπήρχαν σημαδάκια ίσως να φαινόντουσαν. Εγώ έτυχε να μην έχω, οπότε με κάλυψε απόλυτα. Επίσης περιλαμβάνει όλα τα υγρά προετοιμασίας, το primer, το body engage, το super shiny top. Φυσικά το υγρό ακριλικού που πάλι το έχω πάρει στη μικρότερη συσκευασία του. Μου έχει στείλει κάποια χρωματάκια που ήθελα να δοκιμάσω και γενικά θα σας τα δείξω σε εφαρμογή κάποια στιγμή αργότερα σε βίντεό μας. Έχω πάρει κάποια tips, έχει τα Clean Sip Wipes, τα οποία είναι βαμβακερά, είναι σαν γαζούλες, δεν αφήνουν χνουδάκι, οπότε πιστεύω θα με βολέψουν πάρα πολύ. Και μου έχει στείλει και αυτές τις λίμες. Η πρώτη είναι για το σχηματισμό των νυχιών αφού χτιστούν. Είναι η Perfect File 100-180, έχει δύο μεριές, την πιο τραχιά και την πιο μαλακιά. Και τέλος είναι ένα buffer 180-280 για να λιένουν οι γραμμές. Οπότε
Θα χρησιμοποιήσουμε και αυτές τις λίμες. Επίσης μου έχει σταλεί αυτό το cleanser, είναι για να παίρνουμε την κολλώδη ουσία των gel στο τέλος κάθε εφαρμογής. Επίσης λειτουργεί και σαν αφιγραντικό υγρό, οπότε κάθε φορά που μπαφάρουμε τον ήχη πριν από την εφαρμογή καθαρίζουμε τη σκόνη και έτσι μπορεί και παίρνει και την υγρασία από τον ήχη. Τέλος θα σας δείξω στα γρήγορα τα πινέλα της σειράς, τα οποία δεν έχω ανοίξει ακόμα όπως βλέπετε, είναι μέσα στα κουτάκια τους. Απ' έξω από κάθε κουτάκι γράφει την ονομασία του πινέλου, αυτό είναι ένα Art Brush Shader, το νούμερο 2. Το δεύτερο πινέλο είναι πλακέ στην ουσία, αλλά πολύ στενό, είναι για να κάνουμε σκιάσεις στα νύχια. Το δεύτερο πινέλο είναι το Smile Line Brush. Έχει αυτό εδώ το κόψιμο, όπως βλέπετε είναι διαγώνιο το κόψιμο, οπότε βοηθάει πάρα πολύ στο να σχηματίσουμε το χαμόγελο του γαλλικού όταν το κάνουμε ζωγραφιστό. Το τρίτο πινέλο έρχεται πάλι μέσα στο κουτάκι του, είναι ένα round πινέλο, θα σας το δείξω πιο κοντά. Έχει αυτή εδώ τη μύτη. Στη συνέχεια έχουμε το Val Brush νούμερο 4, είναι για εφαρμογή gel. Έχει πολύ μαλακή τρίχα, δεν έχω ξαναχρησιμοποιήσει τόσο μικρό νούμερο σε εφαρμογή gel, ανυπομονώ να δοκιμάσω πόσο εύχριστο είναι. Τέλος είναι αυτό εδώ το πινέλο, έχει πολύ λεπτή μακριά τρίχα για να κάνουμε τις γραμμές και τις λεπτομέρειες, λέγεται Stripe, είναι σαν το πινέλο που χρησιμοποιώ εγώ κατά καιρούς στα βίντεό μου και είναι το αγαπημένο μου, οπότε πιστεύω ότι και αυτό θα το λατρέψω. Είναι σφραγισμένο μέσα στο σακουλάκι, οπότε δώστε μου ένα λεπτό να το βγάλω. Έχει αυτή εδώ την τρίχα, είναι αρκετά μακρύ, αλλά όχι πάρα πολύ, θα έλεγα ότι είναι μεσαίο σε μήκος. Όλο αυτό που φαίνεται από εδώ και πίσω είναι επίσης το καπάκι του, οπότε μόλις τελειώσετε με την εφαρμογή, αφού του βάλετε το μικρό πλαστικό που έχει ξανά, για να το προστατεύετε, κλείνει και με το καπάκι. Και με αυτό εδώ το πινέλο επίσης σήμερα θα κάνουμε το nail art μας. Όπως σας είπα πριν, έχω χτίσει τα νύχια μου πάνω στα δικά μου βέβαια, γιατί τα δικά μου νυχάκια ήταν μακριά, είναι τα δικά μου νύχια από κάτω, εκτός από ένα-δύο που έχω κάνει προέκταση γιατί είχαν σπάσει. Οπότε έχω μια φυσική ενίσχυση με το Blush Pink της Apex σειράς ακριλικού της Light Elegance. Το έκανα σε μικρό στιλέτο όπως ακριβώς το είχε και η Σελίνα στο βίντεο της. Θα ξεκινήσω πίσω βάζοντας ένα μπλε με γυαλάδα. Δεν έχω της Light Elegance, θα χρησιμοποιήσω ένα δικό μου. Οπότε θα αρχίσουμε κάνοντας εφαρμογή από τα επονύχια προς τα κάτω. Δεν θέλω μεγάλη ποσότητα τζελ και θέλω να το σβήσω περίπου μέχρι τα 2 τρίτα του νυχιού. Δεν θέλω να καλύψω όλο μου το νύχι με το μπλε. Το ίδιο θα κάνω και στα υπόλοιπα. Η Σελίνα στο βίντεο της χρησιμοποίησε ένα πολύ παρόμοιο μπλε με την ίδια γυαλάδα μέσα. Δυστυχώς δεν προμηθεύτηκα το ίδιο μπλε από την εταιρεία γιατί δεν ήξερα ότι θα κάνω το βίντεο της. Αλλά δεν πειράζει, αφού έτυχε να έχω ένα παρόμοιο χρώμα, όλα καλά. Επίσης θέλω να πω πως η Σελίνα στο βίντεο της έκανε προέκταση των νυχιών της με clear gel. Εγώ επειδή είχα τα δικά μου νυχάκια και ούτως ή άλλως θα φαινόταν το μπροστινό μέρος του νυχιού μου, επέλεξα να κάνω με το ελαφρύ αυτό ροζ, αλλά δεν με πειράζει γιατί από πάνω θα περαστεί το glitter, οπότε θα κάνει έτσι όμορφα νερά και δεν θα φαίνεται άσχημα. Σε αυτό το σημείο βλέπετε ότι αφού έχω περάσει τα νύχια μου, περνάω το πινέλο μου από το cleanser και στο τελείωμά του το σβήνω λιγάκι, να μην έχει τόσο απότομο κλείσιμο. Θέλω να κάνει ένα fade, ένα ωραίο σβήσιμο. Όπως σας είπα πριν, δεν έχω ξαναχρησιμοποιήσει τόσο μικρό νούμερο πινέλο, αλλά σε εφαρμογή gel όπως κάνω τώρα με βοηθάει πάρα πολύ που είναι τόσο στενό, που είναι το νούμερο 4, γιατί μπορώ και έχω τον έλεγχό του, οπότε όταν πηγαίνω στις άκρες δεν με αφήνει να λερώσω πολύ το δάχτυλο, αν μου ξεφύγει κάτι.
Σβήνω και στον αντίχειρα προς τα κάτω, αλλά μην ξεχνάτε δεν καλύπτουμε μέχρι μπροστά στο tip. Ίσα ίσα κάνουμε ένα σβησιματάκι. Τέλεια, σε αυτό το σημείο θα πολυμερίσω. Πολυμερίζουμε. Θα περάσω και δεύτερο χέρι γιατί το θέλω αρκετά μπλε το χρώμα μου. Επειδή στη συνέχεια θα τοποθετηθούν διάφορα γκλίτερ από πάνω, θέλω να μην καλυφθεί τελείως το μπλε, θέλω να φαίνεται έντονο κάτω από τα γκλίτερ. Δεν θυμάμαι αν η Σελίνα είχε περάσει και δεύτερο χέρι. Εγώ το θέλω αρκετά έντονο. Αφού λοιπόν έχω περάσει και το δεύτερο μου χέρι, θα πολυμερίσω. Στη συνέχεια θα πάρω αυτό εδώ το glitter που σας έδειξα και πριν. Έχει μέσα ιριδίζουσα σκόνη, η οποία θα δείξει πάρα πολύ όμορφα στο σχέδιο. Θα χρησιμοποιήσω το shader πινέλο μου, αυτό που σας είπα πριν. Θα πάρω λιγάκι από το glitter. Απλώνουμε λοιπόν το glitter διάσπαρτα σε όλο τον ήχη, μέχρι μπροστά. Γι' αυτό σας είπα ότι δεν με απασχολεί συγκεκριμένα που έχω το ροζ από κάτω. Βέβαια αν ήταν διάφανο θα φαινόταν πιο εντυπωσιακό, κρυστάλλινο, αλλά επειδή είναι τα φυσικά νυχάκια μου ήθελα να καλύψω το δικό μου άκρο. Το ίδιο θα κάνω και με τα υπόλοιπα νύχια. Όπως βλέπετε συνεχίζει να φαίνεται πολύ έντονο το μπλε από κάτω και θέλω να παραμείνει να φαίνεται έντονο γιατί στη συνέχεια η τεχνική που κάνει στο nail art της Σελίνα θα καλύψει αρκετό κομμάτι από το glitter και το μπλε μας που έχουμε περάσει ήδη, οπότε πρέπει να είναι πολύ έντονα. Σε αυτό το σημείο θα πολυμερίσω. Στη συνέχεια θα πάρω το Super Shiny Top Coat, γιατί θα φτιάξω από μία δικιά μου μίξη glitter το gel που θα χρειαστεί να περάσω τώρα. Η Σελίνα χρησιμοποιεί ένα χρυσοπράσινο iridizon gel, το οποίο εγώ δεν έχω, οπότε θα φτιάξω ένα gel αναμειγνύοντας το Clear Gel Top Coat με αυτή εδώ τη χρυσόσκονη, στην οποία έχω προσθέσει λίγο χρυσό, λίγο κίτρινο, λίγο μόβ, λίγο πράσινο. Νομίζω θα πλησιάσει αρκετά. Αφού λοιπόν ολοκληρωθεί το αυτοσχέδιο gel μας, θα περάσω πάλι σε όλα τα νύχια, αλλά αυτή τη φορά η ποσότητα θα είναι πολύ λιγότερη. Θα βάλω λιγάκι εδώ πάνω. Στην ουσία το κάνει zigzag. Κάνει ένα σίγμα. Θα το απλώσω λιγάκι γιατί δεν θέλω να είναι χοντρό. Τέλεια. Το ίδιο κάνω και στα υπόλοιπα. Θα πάω και από την αντίθετη κατεύθυνση. Θα βάλω λιγάκι εδώ. Λιγάκι πιο κάτω. Θα πολυμερίσω. Μέχρι αυτό το σημείο τα νύχια μας έχουν αυτή τη μορφή, είναι μέσα στο glitter. Τώρα όμως θα είναι το πιο όμορφο κομμάτι, γιατί με το άσπρο θα απογειωθεί το σχέδιο. Λοιπόν, στη συνέχεια με το stripey πινέλο θα πάρω άσπρο gel, θα έρθω γύρω από κάθε νύχι και θα του κάνω το περίγραμμα, σαν κορνίζα. Όπως έκανα περιμετρικά το άσπρο σε αυτό το νύχι, το ίδιο θα κάνω σε όλα τα νύχια. Αφού λοιπόν κάνω το περίγραμμα σε όλα τα νύχια, θα πολυμερίσω. Στη συνέχεια, πάλι χρησιμοποιώντας το πινέλο Stripey, θα πάρω το άσπρο gel μου
και θα έρθω πάνω από κάθε νύχη και θα σχεδιάσω διάφορες γραμμές με κανόνιστη κατεύθυνση. Εδώ στην ουσία λειτουργούμε με τη τεχνική του Marble Effect. Θέλουμε αργότερα αυτές τις γραμμές που τώρα σχηματίζω να τις αραιώσουμε με cleanser για να δημιουργηθούν διάφορα νερά του άσπρου σαν συννεφάκια και έτσι είναι πάρα πολύ όμορφο, αλλά δεν θα το αφήσουμε τόσο αφηρημένο. Αφού κάνουμε τις γραμμές θα πάρω το round πινέλο, θα βάλω σε ένα βαζάκι λίγο από το cleanser της Light Elegance. Θα βρέξω το πινέλο μου και θα αραιώσω το άσπρο. Θέλω το άσπρο να διαλυθεί τόσο ώστε να είναι απαλό σαν σύννεφο πάνω από το glitter. Θέλω δηλαδή να φαίνεται το glitter από κάτω, όχι πολύ έντονο, αλλά να φαίνεται. Αν δω ότι σε κάποια σημεία έχει απλωθεί πολύ το άσπρο μου και μου κρύβει το glitter, φυσικά θα παρέμβω και θα το σκουπίσω λιγάκι. Και αφού λοιπόν έχουμε τελειώσει και αυτό το στάδιο και αυτό το βήμα, θα πολυμερίσουμε. Τέλος θα περάσω από πάνω το Super Shiny το Coach Light Elegance. Αφού πολυμεριστεί και το top coat μας, θα πάρω το cleanser και τη μικρή γαζούλα και θα περάσω από πάνω την επιφάνεια όλων των νυχιών για να πάρω την κολλώδη ουσία. Έχω λοιπόν αφαιρέσει την κολλώδη ουσία, έχω ολοκληρώσει το nail art στο πρώτο μου χέρι, θα κάνω το ίδιο και στο δεξί μου χέρι και θα σας δείξω ολοκληρωμένο το αποτέλεσμα και στα δύο μου χέρια. Νομίζω ότι τα κατάφερα και ότι είναι πολύ κοντά σε αυτό που έχει δείξει η Σελίνα. Εγώ βέβαια έχω κάνει την τοποθέτηση με ακριλικό, οπότε είναι λίγο διαφορετική η τεχνική από αυτή που ακολουθεί η Σελίνα, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ, γι' αυτό και ήθελα να σας το δείξω και με αυτόν τον τρόπο. Αυτό λοιπόν παιδιά ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Όσον αφορά την εταιρεία, η Light Elegance μέχρι στιγμής με έχει ικανοποιήσει από την εφαρμογή των προϊόντων. Αργότερα που θα δείξω και τα gel, γιατί ακόμα δεν έχω χρησιμοποιήσει καθόλου τα gel που παρέλαβα. Θέλω να δω πόσο καλυπτικά είναι, γιατί έχω διαβάσει ότι είναι πολύ μεγάλη περιεκτικότητά τους σε χρωστική ουσία, οπότε έχουν άψογη καλυπτικότητα. Έχουν επίσης πάρα πολύ αντοχή και το gel τους είναι αρκετά ευλίγιστο, οπότε δεν σπάει εύκολα. Θέλω πάρα πολύ να κάνω μια εφαρμογή, θα σας δείξω κάποια στιγμή το βίντεο που σας υποσχέθηκα με την εφαρμογή gel, θα γίνει πάρα πολύ σύντομα. Δυστυχώς τα προϊόντα της Light Elegance δεν μπορείτε να τα προμηθευτείτε από την Ελλάδα, γιατί δεν υπάρχει κάποιος αντιπρόσωπος, ούτε μπορούν να διανεμηθούν από τα καταστήματα της Ευρώπης προς την Ελλάδα. Ο μόνος τρόπος για να κάνετε παραγγελία είναι από τα κεντρικά της Αμερικής, επομένως συνεπάγεται ότι θα έχετε να πληρώσετε και τελωνείο και θα έχετε και έξοδα μεταφορικών αρκετά. Ελπίζω κάποια στιγμή να υπάρξει κάποιος αντιπρόσωπος που να μπορεί να διανέμει τα προϊόντα της και εδώ στην Ελλάδα, γιατί εγώ προσωπικά τα αγάπησα πάρα πολύ. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου, ακολουθήστε με και στο Facebook και στο Instagram. Μέχρι το επόμενο βίντεο, φιλιά πολλά! Έχει... Αν είναι δυνατό. Τη Σελίνα Ράιντεν που... Να το πω ποτέ αυτό το κομμάτι. Το nail art που παρουσίασε. Όχι. Οπότε, τι θέλω να πω μετά, δεν θυμάμαι. Της είναι επίσης... είναι μία... ναι. Είναι ένα... Θέλω
να το πω όλα μαζί και δεν. Πω και διεθνής εκπαιδευτής. Εκπαιδεύτρια είναι. Στα έκανα σαλάτα. Πάμε. Το πρόσωπο και διεθνής. Αχ, εκπρόσωπος. Και διεθνής εκπαιδεύτρια της Light Elegant. Σε παρακαλώ, δεν μπορώ. Για να ξέχασα να μιλάω. Για να αναδημιουργήσω και κάποια από τα δικά μου. Είχαμε καιρό. Μα κλαίμε από τώρα, τι θα κάνουμε σε λίγο. Πω. Μη με κοιτάς γάμο. Μη γελάς, χρειάζεται να το πω αυτό. Πέφαλο τελεία. Για να αναδημιουργήσω το προϊόν. Μη μιλάς. Μάτα, δεν θέλω να πεις τίποτα. Άσε με, το ξεπερνάω μόνη μου. Ποτέ. Τι έγινε εδώ, μαύρισα τίποτα? Αυτό το μάτι δακρύζει πολύ από εδώ. Για να αναδημιουργήσω, γράφει αυτό. Για να αναδημιουργήσω το βίντεο της Ελίνα. Πολύ σοβαρή. Δεν μπορείτε να τα καλά τα είπα. Τέλεια. Φτιάξε εδώ αυτό το κολοκύθι και ξεκίνα το να γράφει. Χάτε.